μόλις φτάσαμε Ιγουμενίτσα και ο προορισμός είναι Έδεσα. Άρα είπα εγώ να το πω αυτό. Σήμερα είναι Σάββατο. Και αύριο είναι Κυριακή. Σήμερα είναι Σάββατο. Και αύριο Κυριακή. Και είναι 14 Φλεβάρι. 6,5 ώρα. Πρώτα θα σταματήσουμε στο Κιλκής και θα μένουμε εκεί στο ξαδέλφο του Δημήτρη. Στο ξάδερφο. Και την Κυριακή θα φύγουμε για Έδεσα. Και τώρα ετοιμαζόμαστε γιατί μόλις ξεκινήσαμε. Θα σας δείξω έτσι μερικά πλάνα. Πάλι τυχαίνει να ταξιδεύουμε νύχτα. 10 λεπτάκια φτάνουμε στο σπίτι του Μίτσου, δηλαδή του ξαδέρφου του Δημήτρη. Πάρα πολύ κουραστικό ταξίδι. Ναι, κουράστηκε η Σπυριδούλα, οδηγούσε όλη μέρα σαν το σκύλο. Ναι, δεν μ' άφησες να ολοκληρώσω όμως αυτό που θέλω να πω. Το γεγονός ότι πήγαμε ταξίδι και εσύ οδηγείς. Από το πρωί που δουλεύω σαν οδηγός. Ναι, και δεν είσαι κουρασμένος και δεν νηστάζεις, παρά εγώ που απλά είμαι συνοδηγός, νηστάζω, σε μισή ώρα φτάνουμε. Αυτός ήθελε να μπει στην εστία, είχε παρθιαστεί με την. Καλημέρα. Σήμερα ο καιρός είναι βροχερός και κατευθυνόμαστε προς την Έδεσα. Κοιμηθήκαμε στα παιδιά, στο ξαδέλφο του Δημήτρη με την κοπέλα του. Καθίσαμε εκεί πέρα το βράδυ, κοιμηθήκαμε και ξυπνήσαμε το πρωί, πιάμε καφεδάκι, φάγαμε κάτι και τώρα έχουμε ένα ταξιδάκι προς την Έδεσα. Πόση ώρα είναι? Έδεσα, το Κιλκής είναι 1 ώρα και 40 λεπτά περίπου. Κοντά 2 ώρες. Το μοναδικό που ελπίζω βασικά είναι να χιονίζει στην Έδεσα, το καλό που της θέλω, να χιονίζει. Μπορεί να μην χιονίζει στην Έδεσα, αλλά στα χιονοδρομικά κέντρα αυτή τη στιγμή θα είναι, πιστεύω, θα έχει μια θερμοκρασία. Πριν 2 εβδομάδες είδε ο Δημήτρης ότι χιόνιζε. Ελπίζω να έχει λίγο χιόνι ακόμα. Αν κάποια στιγμή θα έμενα εκτός Κέρκυρας, θα θέλω να πάω κάπου που να χιονίζει. Μπορεί όμως μετά από πόσα χρόνια να το βαριόμουν και να έλεγα πάλι χιονίζει, ξέρω εγώ. Αλλά νομίζω ότι δεν θα είμαι έτσι σαν άνθρωπος. Νομίζω ότι θα μου αρέσει πολύ το χιόνι. Αυτά. Θα τα πούμε σε λιγάκι. Γεια σας. Για συνθήκες σε σχέση με εκεί. Μια χαρά είναι και το δικό σου παιδί. Μπήκαμε στο σπίτι, το σπίτι είναι πανέμορφο και τώρα θα σας κάνω ένα γρήγορο room tour να δείτε τι υπέροχο δωμάτιο έχουμε κλείσει. Βασικά όχι δωμάτιο, είναι σπίτι ολόκληρο, είναι τεράστιο και πάμε να σας το δείξω. Μέσα από την πόρτα είναι έτσι και η πρώτη πόρτα είναι η κουζίνα, η οποία εδώ πέρα έχει το ψυγείο. Και μέσα στο ψυγείο μας έχουν βουτυράκια, χυμούς, αλλά και νεράκια. Εδώ έχει ένα μεγάλο τραπέζι, όπου μας έχουν πρωινό, μερεντούλα, μαρμελάδες, φρυγανιές και κρουασάν, νεράκια. Και εδώ είναι το καλύτερο part, γιατί έχει μπανάνες, έχει πορτοκάλια, έχει μήλα, έχει ένα κρασί, αλλά και σνακ φουντούνια, καταπληκτικό. Και εδώ είναι η κουζίνα,
όπου έχει να φτιάχνεις γαλλικό καφέ, έχει βραστήρα, έχουν για να μπορέσουμε να κάνουμε εσπρέσο καφέ. Μας έχουν εδώ πέρα, άμα θελήσουμε να κάνουμε γαλλικό καφέ με φουντούκι. Έχει αυτό εδώ πέρα έτσι ώστε να κάνουμε το καφέ. Καφέ, ο οποίος, παιδιά, δεν είναι καν ανοιχτός, ολοκαίνουριος. Εδώ έχει τσάι, αλλά εδώ πέρα βασικά έχει τσάι. Εδώ έχει ζάχαρη, εσπρεσιέρα, air fryer. Εδώ έχει μερικά μπαχαρικά. Αρχικά να σας δείξω, όπα, το χαλάσω. Αυτό το ποτήρι είναι θεϊκό. Είναι iconic. Είναι τέλειο. Σε αυτό εδώ θα πιω εγώ καφέ αύριο το πρωί. Σίγουρα. Και πάμε τώρα σε όλο αυτό εδώ που βλέπετε. Είναι 2 σαλόνια ξεχωριστά. Είναι φανταστικά. Έλατε εδώ να δείτε πόσο όμορφα και περιποιημένα τα έχουνε. Ο καναπές, ο οποίος γίνεται κρεβάτι, αυτό αφήστε το, είναι του Δημήτρη. Μιλάμε για σαλονάρα, είναι καταπληκτικό. Εδώ το έχει βάλει ο Δημήτρης για να παίξει προφανώς. Είναι τέλειο. Βασικά κοιτάξτε εδώ πέρα. Και πάμε στο καλύτερο, το οποίο είναι το δωμάτιο. Είναι φανταστικό. Είναι τέλειο. Έχει μια τεράστια ντουλάπα. Κοιτάξτε εδώ τι όμορφο που είναι. Έχει και καθρέφτη. Είναι απλά φανταστικό. Και το μπάνιο, το οποίο εδώ πέρα έχει το στεγνοτήριο αλλά και το πλυντήριο. Μας έχουν εδώ πέρα αποσμητικά αρώματα, σερβιέτες για μας τις κοπέλες, λακ. Έχει τα πάντα. Χαρτί υγείας φυσικά, η μπανιέρα. Μας έχουν αφρόλουτρα, ό,τι χρειαζόμαστε ακόμα και για παιδάκια. Μας έχουν οδοντόκρεμα, τους οδοντόβρους τις έχουμε πάρει εμείς. Στο σπίτι που θα μείνουμε για τις επόμενες 5 ημέρες. Τώρα έκλεισε αυτή η πρώτη μέρα στην Έδεσα. Θα κάνουμε ένα μπάνιο και θα ξεκουραστούμε και θα τα πούμε το πρωί. Καλημέρα, πριν σηκωθήκαμε μέσα στις 8:30 ώρα και θα πάμε στο χιονοδρομικό, οπότε γι' αυτό ξυπνήσαμε σχετικά νωρίς. Είναι νωρίς για μένα, γιατί είναι 1 ώρα για να πάω στο χιονοδρομικό από εδώ που είμαστε και θα κλείσει κιόλας στις 3 η ώρα, οπότε θέλουμε να προλάβουμε μερικά πράγματα. Όχι που άμα θελήσουμε δεν θα ξαναπάμε, αλλά ναι, έτσι ώστε να τα προλάβουμε να είμαστε και λίγο πιο άνετοι. Μπορεί να έχει χιονίσει κιόλας λίγο πιο κάτω στους δρόμους, οπότε να σας δείξω και μερικά βιντεάκια αν έχει χιονίσει. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που θα καταφέρουμε να πάμε στο χιονοδρομικό και να είμαι αρκετές ώρες στο χιόνι. Εγώ δεν ήξερα τι πρέπει να φορέσω. Είχα ντυθεί σαν την... αφήστε το. Σαν τη Λουτσίντα. Και μου λέει ο Δημήτρης, πού πας έτσι? Του λέω, πού πάω? Στο χιόνι. Μου λέει, πρέπει να φορέσεις φόρμες, να βάζεις διπλή κάλτσα, να σε ζεστά, γιατί λέει, εκεί θα κάνει κρύο, θα σε μείον. Και δεν ήξερα τι έπρεπε να φορέσω. Δεν έψαξα κιόλας ότι πρέπει να φορέσεις. Να μου πεις, κοπελιά, δεν έχεις και λίγο μυαλό να αντιληφθείς μερικά πράγματα? Όχι, δεν έχω μυαλό μερικές φορές, γιατί μερικές φορές είμαι τόσο χαρούμενη και ενθουσιασμένη που δεν τα σκέφτομαι, τα παραλείπτω, αλλά θέλω να πάω εκεί να περάσω καλά και τελείως. Λοιπόν, θα τα πούμε σε λιγάκι, έτσι ώστε να δείτε και εσείς λίγο τη διαδρομή. Γρήγορα, γιατί ο Δημήτρης είναι κάτω, με περιμένει και θα με σκοτώσει. Άρα πάω. Γρήγορα. Φεύγω.
δεν θα μπορεί να ανασένει. Η μύτη της θα είναι κάτω. Όχι από εκεί. Θα να σε γλιστρήσω. Τόσο πολύ χιόνι δεν έχω δει στη ζωή μου. Και σε μερικά σημεία έχει πετρώσει τόσο πολύ που είναι σαν... πώς να το πω, σαν πέτρα. Πού πας ωραία, πού πας ρε καραμίτρο, πού πας? Απά. Μας είπαν ότι ακόμα δεν έχουν κάποια ενημέρωση ούτε αυτοί από το τελεφερίκ. Εμείς πιο πολύ αυτό θέλαμε. Θα δούμε μήπως αύριο καταφέρουμε και ξαναέρθουμε και έχουμε... Το κατέβασα από το σε αυτό λίγο ελάχιστα που μου κόντεψα να φάω σκασιά. Οπότε τώρα θα πάμε λίγο πιο κάτω που έχει χιόνι και θα κάνουμε ένα χιονάνθρωπο, θα παίξουμε λίγο χιονοπόλεμο, γιατί εδώ πέρα είναι πολύ στρωμένο το χιόνι και δύσκολα μπορείς να πάρεις και να παίξεις σε χιονοπόλεμο, να κάνεις χιονάνθρωπο. Και φυσικά κυλιστήκαμε μέσα στο χιόνι. Αυτές εδώ πέρα είναι οι πατημασιές μας. Κάνει κρύο. Ήρθαμε στο σπίτι και έχω βάλει τις πιτζάμες μου γιατί δεν άντεχα να κάτσω με τα ρούχα. Επίσης θα κάναμε μουσκεμα γιατί πέσαμε στο χιόνι. Μπορεί να έχω και μερικά κλιπ, δεν ξέρω αν θα τα βάλω. Και θα κάτσουμε μετά να παραγγείλουμε κάτι να φάμε. Είναι απόγευμα. Σήμερα δεν κάναμε απολύτως τίποτα. Πέρα το ότι πήγαμε στο χιονοδρομικό. Πήγαμε σούπερ μάρκετ, πήραμε νερά και πήραμε και κάποια πράγματα για το σπίτι. Δεν ξέρω, εγώ λίγο το κεφάλι μου με πονούσε, το νιώθα βαρύ, ίσως να φταίει το χιόνι και το κρύο που φάγαμε πάνω, γιατί δεν είμαι και συνηθισμένη. Κατά το βραδάκι λέμε να παραγγείλουμε κάτι, μπορεί και όλας να μην παραγγείλουμε. Θα φανεί, η αλήθεια είμαι λίγο σκασμένη, αλλά μπορεί πιο μετά να πεινάσω, οπότε θα τα πούμε σε λιγάκι. Είναι όντως μεγαλύτερη από το κεφάλι μου. Πάμε να δούμε σε γεύση. Σπυρδούλα, φάε πρώτα. Φάε πρώτα. Έκανα έτσι γιατί είναι τέλειο του ζυμάρι. Είναι φανταστική, παιδιά. Αν έρθετε Έδεσα. Πάτε σίγουρα από το τεστ. Είναι φανταστικό. Αυτό που με χαλάει μονάχα είναι ότι έχει βραστό αυγό. Θα ήθελα να ήταν τηγανιτό, αλλά είναι πολύ νόστιμο. Αυτό πολύ καλύτερο. Εντάξει, γούστα είναι και αυτά. Πάμε να φάμε και θα το πούμε σε λίγο. Και αυτή εδώ είναι η γλυκιά, η οποία κάνει μόνο 1,5 ευρώ. Μ' αρέσουν σε αυτές τις κρέπες που έφαγαμε σήμερα,
το γεγονός ότι η κρέπα είναι τόσο σπιτική. Είναι αυτή η χοντρή κρέπα. Σε όσους δεν αρέσει το χοντρό το ζυμάρι, μπορεί και να μην σας αρέσει, αλλά αυτοί που τρελαίνονται θα τους αρέσει σίγουρα. Είναι τέλεια, είναι γευστική, είναι πάρα πολύ νόστιμη. Θα φύγω, ας σκάσουμε. Φάγαμε και έχω σκάσει. Έχω πεθάνει. Δεν αντέχω, νομίζω ότι το στομάχι μου θα κραγεί. Νομίζω ότι θα κλείσει η σημερινή ημέρα. Αυτή η μέρα ήταν μόνο φαγητό. Μόνο φαγητό και ξεκούραση. Αύριο πιστεύω να κάνουμε περισσότερα πράγματα, θα είμαστε και πιο ξεκουραστοί. Θα έρθει και ο κολλητός του Δημήτρη, ο Φώτης. Οπότε θα περάσουμε πολύ όμορφα, πιστεύω. Σήμερα έχουμε Τρίτη. Όπα, θα πέσω. Και σκεφτόμαστε με τον Δημήτρη να πάμε στην Αριδαία, η οποία είναι μισή ώρα από την Έδεσα. Εγώ δεν έχω πάει, η αλήθεια είναι Αριδαία, αλλά ο Δημήτρης νομίζω έχει πάει. Σήμερα έχουμε Τρίτη και ο καιρός είναι βρόχερος, βρέχει. Έχει και πάρα πολλά σύννεφα. Ελπίζω πιο μετά να κάνει καλύτερο καιρό, να βγάλει ήλιο, έτσι ώστε να μπορέσουμε να πάμε και στην πόλη μέσα στο κέντρο. Μπορούμε και τώρα βασικά να πάμε, αλλά εντάξει, δεν θα μ' άρεσε να κυκλοφορώ με μια ομπρέλα. Αλλά δεν πειράζει, οπότε θα σας πάρω μαζί μου στη διαδρομή για την Αριδαία. Με τον Φώτη και με τον Δημήτρη στο σπίτι και φτιάχνω καρμπονάρα. Είχα πάρει κάτι νιόκι για να φτιάξω για μένα, αλλά ήταν μια αποτυχία. Μάλλον η μάρκα που πήρα δεν ήταν τόσο ωραία. Ενώ το άφησα ακριβώς την ώρα που έλεγε. Γίνηκαν πάρα πολύ μαλακά. Το απλά έκανες έτσι και ήταν σαπούρες πατάτας. Και τώρα ευτυχώς που έχουν μείνει μακαρόνια και θα φάω μακαρόνια με καρμπονάρα κανονικά. Και πήρα και αυτά εδώ πέρα από τα Lidl, τα οποία είναι dumpling, με κρέας έχει μέσα. Τώρα ο Θεός και η ψυχή του στο τι θα είναι. Αυτά. Έχει σόγια σος. Και, ναι, και τι άλλο έχει. Έχει 2 φεκελάκια από σόγια σος. Έχει chopsticks. Και αυτά εδώ είναι. Τα μικούλικα. Μυρίζουν λαχανικά. Μυρίζει ωραία βασικά. Θα τα βράσουμε και θα δούμε. Αυτά. Θα τα πούμε σε λίγο. Σήμερα έχει πάρα πολύ όμορφη μέρα και γι' αυτό αποφασίσαμε να πάμε στα Λουτρά Πόζαρ. Εγώ, ο Δημήτρης, αλλά και ο κολλητός του, ο Φώτης. Ετοιμαστήκαμε και σε λίγο θα φύγουμε. Να μην κάνει τόσο πολύ κρύο, γιατί έχω βάλει φόρεμα έτσι ώστε να είμαι πιο άνετη, για να μην έχω παντελόνια να βγάζω για το μαγιό και αυτά. Θα δούμε, αλλά ήδη κρυώνω. Το πήρα από φοιτητή ο οποίος σπούδαζε Σέρες, οπότε με έκανε Σέρες. Φτάσαμε στα Λουτρά Πόζαρ και έχει πάρα πολύ αέρα. Νομίζω φαίνεται και απ' έξω οι σημαίες που έχουν βάλει για το καρναβάλι που φυσάει. Θα σας δείξω λίγο πώς είναι η πισίνα. Για όποιον ενδιαφέρεται, ήταν 5 ευρώ το εισιτήριο και έχουν κάνει και μια φούσκα η οποία έχει μέσα σόμπα έτσι ώστε να ζεσταίνεσαι. Και έχει και καρέκλες, έχει και τραπεζάκι και θα σας δείξω λίγο πώς είναι. Έχει και για όποιον θέλει να καπνίσει ένα παραθυράκι και είναι κάπως έτσι και έχει πάρα πολύ ζέστη. Έχει καρέκλες έτσι εδώ
και τραπεζάκια. Πήγαμε στα Λουτρά Πόζα και ξεκουραστήκαμε. Καθίσαμε 2-3 ώρες στο σπίτι και κοιμήθηκαν τα παιδιά. Εγώ έβλεπα την σειρά μου, το Riverdale. Ο Φώτης δεν έχει δει τους καταράχτες, οπότε ξαναήρθαμε πάλι στους καταράχτες να τους δούμε. Εμένα δεν με χαλάει καθόλου γιατί μου άρεσαν πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θα σας τραβήξω γιατί ήδη σας έχω δείξει μερικά πλάνα. Ίσως βγάλουμε φωτογραφίες. Παιδιά, μπορώ να φανταστώ πόσο κρύο θα έχουν οι καταράχτες. Δηλαδή θα κρυώσεις μόνο και μόνο που θα πάρεις το χέρι σου, σίγουρα θα παγώσεις. Κάνει και κρύο γενικά σήμερα και φύσαγε κιόλας. Αυτά. Έλατε να πείτε ένα γεια. Ποιος είναι, λέει? Γεια. Γεια. Πριν λίγο στο σπίτι και πήγαμε να πιούμε έναν καφέ στους καταράκτες. Νευρίασα λίγο και αλήθεια είναι, γιατί ήταν μια παρέα εκεί απέναντι από μας και συνέχεια κοιτούσαν προς τα εμάς και γελούσανε, κάτι λέγανε. Μερικές φορές τους έπιαναν να κοιτάνε επίμονα, άλλες φορές έβλεπα κάποια από την παρέα να λέει κάτι και τάχα μου ο άλλος γυρνάει να δει κάτι άλλο και κοιτάει εμάς, συγκεκριμένα εμένα. Δεν ξέρω πραγματικά τι συνέβη στον κόσμο. Πας να πιεις ένα καφέ με την ηρεμία σου και δηλαδή κοντεύεις να τσακωθείς κιόλας. Τι να πω, δηλαδή ήταν τόσο πολύ επίμονα αυτά τα βλέμματα από 4 άτομα που πραγματικά ήθελα να πιω τη σοκολάτα μου και να φύγω. Απλά να πιω τη σοκολάτα μου να φύγω. Αυτό. Δηλαδή τόσο πολύ κακή ενέργεια. Δεν ξέρω, ούτε τους ξέρουμε, ούτε τους γνωρίζουμε, ούτε τους έχουμε δει πια πουθενά. Τι να πω. Τέλος πάντων. Αυτά τώρα έχουμε παραγγείλει με τον Δημήτρη πάλι από το Tasty την κρέπα. Είπαμε να δοκιμάσουμε αυτή τη φορά και το μπέργκερ, να δούμε πώς είναι. Εγώ δεν νομίζω ότι θα αντέξω να φάω και κρέπα αλμυρή και μπέργκερ και γλυκιά κρέπα, θα σκάσω. Οπότε μπορεί να φάω το μπέργκερ απλά και να φάω και λίγη από τη γλυκιά. Και αυτό είναι. Τώρα έχει πάει 10 η ώρα, οπότε λίγο άρχισα να πεινάω. Και θα κάτσουμε να φάμε και ελπίζω να κάτσουμε να δούμε και μια ταινία. Καλησπέρα. Σας λέω καλησπέρα γιατί δεν είναι πρωί. Μας πήρε και λίγο ύπνος, καθίσαμε και λίγο παραπάνω στο σπίτι, δεν βγήκαμε να πάμε κάπου. Και τώρα είναι μεσημεράκι και ο Δημήτρης μου είπε να πάμε έτσι μια βόλτα. Κάπου έχει σκεφτεί να πάμε, δεν θυμάμαι ακριβώς. Μου είπε πού θα πάμε, αλλά εγώ δεν το θυμάμαι. Αυτά. Θα σας πάρω λίγο στη διαδρομή. Ευτυχώς έχει πάρα πολύ καλό καιρό σήμερα και δεν βρέχει και από ό,τι βλέπω δεν φυσάει έξω. Οπότε θα περάσουμε πάρα πολύ όμορφα, πιστεύω. Μόλις φτάσαμε Ιγουμενίτσα. Τώρα είμαστε λίγο σε αναμονή γιατί δεν ξέρουμε ακόμα αν θα καταφέρουμε να πάρουμε το πλοίο το 10:30, γιατί από ό,τι με ενημέρωσε ο Δημήτρης έχουν πάρα πολύ φορτίο, οπότε μπορεί και εμείς να μην χωράμε να μπούμε μέσα. Οπότε περιμένουμε. Ξυπνήσαμε κοντά 7 η ώρα, οπότε 7:30 ώρα φύγαμε από την Έδεσα. Δεν σας έδειξα πολλά πράγματα, έβρεχε πάρα πολύ στη διαδρομή. Δεν φαίνονταν τίποτα απ' έξω, είχε και πάρα πολύ ομίχλη. Είπα και εγώ στο Δημήτρη να μην μπούμε στα Γιάννενα γιατί έβρεχε πάρα πολύ.
Και τώρα περιμένουμε, είμαστε σε αναμονή. Ελπίζω να καταφέρουμε να πάρουμε το 10:30, γιατί μετά έχει 11:30 ώρα πλοίο και θα φτάσουμε πολύ αργά στο χωριό εκεί που μένουμε, γιατί θέλουμε και 1 ώρα περίπου από το κέντρο της πόλης για να φτάσουμε και άλλες 2 ώρες στο πλοίο κοντά, 3 ώρες. Ελπίζω να μην φτάσουμε 1 και ελπίζω να φτάσουμε εκεί 12 η ώρα. Τελικά δεν καταφέραμε να πάρουμε το 10:30, έχει πάρα πολύ κόσμο, οπότε πήραμε το 11:30. Ο Θεός και η ψυχή μας τι ώρα θα φτάσουμε, δεν ξέρω. Φτάσαμε στο σπίτι, στη Κέρκυρα, και τώρα εδώ πέρα του κουκκιτού έχουμε λείψει πάρα πολύ. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Αν σας άρεσε κάντε μια εγγραφή, ένα σχόλιο, τι άλλο κουκκί, μια κοινοποίηση και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!